Να καλωσορίσω λοιπόν τον πρώην Υπουργό και υποψήφιο Δήμαρχο της Αθήνας πλέον, τον Γιώργο Βουλγαράκη. Καλώς ήρθες στην εκπομπή μου. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Το πρώτο ερώτημα λοιπόν είναι, έκανες κάποια συνεννόηση, κάποια συνομιλία, κάποια κουβέντα με την οικογένεια Μητσοτάκη πριν αποφασίσεις μόνος σου να κατέβεις αυτόνομα για το Δήμο της Αθήνας? Γιώργο, αυτά είναι προσωπικές αποφάσεις. Και οι προσωπικές αποφάσεις συνήθως οι άνθρωποι τις παίρνουν μόνοι τους. Όπως ξέρεις, εδώ και πάρα πολύ καιρό, μάλιστα είχαμε κάνει μια συνέντευξη εμείς εδώ παλιότερα, και την ώρα της συνέντευξης είχε έρθει ένα μήνυμα από ένα συνάδελφό σου, δεν ξέρω αν το θυμάσαι, που μου είχε πει κατέβα για δήμαρχος. Πάντα όποτε γινόταν κουβέντα για το Δήμο της Αθήνας, συμπεριλαμβανόταν και το όνομά μου μέσα ως ενός εκ των υποψηφίων. Ο Μιλτιάδης Έμπερτ μου είχε προτείνει, ο Κώστας Καραμαλής που είχε γίνει μια συζήτηση, αλλά με προτίμουσα στην κυβέρνηση. Υπήρχε πάντα μια τέτοια συζήτηση. Η αλήθεια είναι ότι εμένα η Αθήνα πάντα με ενδιαφέρε. Ως Δήμος δηλαδή, πάντα με ενδιαφέρε. Και αυτό γιατί, επειδή 20 χρόνια περπατώ στην πόλη και ξέρω την πόλη πιο καλά από το σπίτι μου, που λέω λόγος, ήθελα να ασχοληθώ με την πόλη με όλη μου την καρδιά. Σήμερα αυτό ορίμασε και το εξωτερήκευσα. Το κάνεις για προσωπικούς λόγους? Το κάνω για το πιστεύω. Το κάνω για το πιστεύω. Ειλικρινά το κάνω για το πιστεύω. Θα σου πω κάτι. Το κάνεις ως γκάγκαρος Αθηναίος για την πόλη σου, ή είναι, αν θέλεις, και ένα στοίχημα απέναντι σε όλες τις περιπέτειες που πέρασες τα προηγούμενα χρόνια, απέναντι σε αυτό το πολιτικό κενό, να το πω έτσι? Γιώργο, το έχω αφήσει και πίσω. Και τώρα θέλεις να κερδίσεις ένα στοίχημα και με τον εαυτό σου? Γιώργο, το έχω αφήσει πίσω με αυτά όλα. Γιατί ο κόσμος κατάλαβε ότι με μένα έγινε ένας τεράστιος κανιβαλισμός, ο οποίος όμοιός του δεν υπήρχε από το 1974 και μετά. Και το έχει καταλάβει όλος ο κόσμος πριν αυτό. Έχει αποδειχθεί άλλωστε με πολλαπλές διαδικασίες και ελέγχους. Αλλά το θέμα δεν είναι αυτό. Άκου. Ο Δήμος της Αθήνας πάντα, ιστορικά, χρησιμοποιεί το είτε ως καλοπάτι για κάτι παραπάνω, για να είναι κάποιος βουλευτής, για να είναι κάποιος υπουργός, για να είναι πρόεδρος, είτε ως κατά κάποιο τρόπο άσκηση δημοσίων σχέσεων. Εγώ κάνω την ανάποδη πορεία. Εγώ έχω υπάρξει 20 χρόνια βουλευτής της πόλης, έχω κάνει 8 χρόνια υπουργός. Έχω υπάρξει 8 χρόνια υπουργός. Ναι, σε διάφορα υπουργεία. Πολιτισμού, δημόσιας τάξης. Πιο πριν περιβάλλοντος. Και περιβάλλοντος. Όπου εγώ έκανα την προστασία των ορεινών όγκων της Αττικής. Επεξέτεινα το δίκτυο των πεζοδρόμων της Αθήνας. Έβαλα τα θεμέλια στο Αττικό Άλσος. Δηλαδή, έχω μεγάλη εμπλοκή με την περιφέρεια της Αθήνας, ούτως ή άλλως. Ως δημόσια τάξη, χειρίστηκα την Ολυμπιακή ασφάλεια. Ξέρω τι σημαίνει ασφάλεια και πώς μπορεί να γίνει αυτή η ασφάλεια. Ως υπουργός πολιτισμού, ξεμπλόκαρα το Μουσείο της Ακρόπολης, προχώρησα τις διαδικασίες επιστροφής αρχαιοτήτων. Το πρώτο θράψμα του Παρθενών έρθε επί των ημερών που το διεκδίκησα και το πήρα. Έχεις να παρουσιάσεις ένα έργο. Αποτελεσματικό. Εμένα, ξέρεις, στην πολιτική, εγώ εκτιμώ αυτούς οι οποίοι λένε θα πάρω το ποτήρι από εδώ και θα το πάω εκεί. Διότι από θεωρία έχουμε πήξει, Γιώργο, στην Ελλάδα. Ο καθένας έχει μία θεωρία να πει. Και σύντομα είναι και καλή. Και την ακούς και καλά. Και δεν μου απάντησε στο ερώτημά μου. Ο Γιώργος ο Βουλγαράκης υπήρξε, θα έλεγα, μαχητής της Νέας Δημοκρατίας. Και λέω μαχητής γιατί από παιδί μπήκε σε αυτό το χώρο. Και είμαι ακόμα. Έτσι, και είσαι ακόμα. Να. Είμαι μέλος της Νέας Δημοκρατίας. Έρχεται όμως η οικογένεια Μητσοτάκη, η οποία είναι το μεγάλο τζάκι της Νέας Δημοκρατίας, με υποψήφιο πρωθυπουργό τον Κυριάκο Μητσοτάκη, και τοποθετεί Κώστα Μπακογιάννη, δηλαδή ανιψιό Κυριάκο Μητσοτάκη, για υποψήφιο δήμαρχο της Αθήνας. Του δίνει το χρήσμα επίσημα το κόμμα, και ταυτόχρονα διώχνει τον Πατούλη, που έχει βάλει υποψήφιος για δήμαρχος, έχει ανακοινώσει υποψηφιότητα για δήμαρχος, τον πηγαίνει στην περιφέρεια, του δίνει χρήσμα για περιφέρεια. Δηλαδή κινεί την πακέτα. Ο Μητσοτάκης. Δεν υπάρχουν χρήματα στην Αθήνα. Στους Δήμους δεν υπάρχουν χρήματα. Mm-hmm. Δεν έχουν δοθεί χρήματα. Και ορθώς. Γιατί οι τοπικές κοινωνίες πρέπει να αυτοεκφράζονται. Δεν υπάρχουν χρήματα. Μπορεί να υπάρχουν υποστηρίξεις. Στην περιφέρεια υπάρχουν χρήματα. Ας πούμε, στην περιφέρεια η Νέα Δημοκρατία έχει δώσει χρήμα στον Πατούλη. Εκεί, αν κάποιος κατέβαινε από τη Νέα Δημοκρατία, θα μπορούσε να πεις ότι είναι αντάρτης. Στην περίπτωση όμως που δεν υπάρχει χρήμα, ο καθένας εκφράζεται ελευθερώς. Και να σου πω και κάτι άλλο. Σωστό είναι αυτό. Η εποχή που ήταν τα πάντα κομματικά, Γιώργο, μου έχει περάσει.
Εμείς μεγαλώσαμε και εσύ και εγώ στη γενιά των πράσινων και μπλε καφενείων. Το καταλαβαίνει αυτό η Αγία Οικογένεια. Δηλαδή το καταλαβαίνει αυτό ο Κυριάκος Μητσοτάκης συντώρα. Πάντως στην Αθήνα. Ή σε βλέπουν αυτή τη στιγμή ως αντίπαλο, ως έναν μισητό αντίπαλο για την ακρίβεια, ο οποίος αντί να σεβαστεί τις επιθυμίες της οικογένειας, ξέρω εγώ, κατεβαίνεις και οπωσδήποτε θα πάρεις πολλούς ψήφους στην Αθήνα. Γιώργο, εγώ δεν είμαι απέναντι σε κανένα. Εγώ παρουσιάζομαι ενώπιον των Αθηναίων πολιτών και τους ζητάω να επιλέξουν μία επιλογή αποτελεσματικότητας. Γιατί εγώ έχω ιστορικά αποδείξει ότι οποτεδήποτε μου δόθηκε η ευθύνη, η εντολή να κάνω κάτι, υπήρξα αποτελεσματικός. Θα σου πω και κάτι άλλο. Όταν πρώτη φορά το αποφάσισα, συνέβησαν δύο πράγματα όταν κοινοποιήθηκε. Το πρώτο πράγμα που να σου πω με συγκίνησε πολύ. Γιατί είδα ανθρώπους της γενιάς μου που δώσαμε μάχες μαζί σε αμφιθέατρα, σε πεζοδρόμια, σε πλατείες, σε μεγάλους αγώνες, ήρθαν και μαγκάλιασαν και σηκώθηκαν από τον καναπέ και μου είπαν: Γιώργο, θέλουμε να σε βοηθήσουμε. Από το πουθενά. Άνθρωποι που έχουν χαθεί από τους πολιτικούς αγώνες παραπάνω από 10 χρόνια. Το δεύτερο πράγμα είναι ότι θεώρησα μέσα μου, εγώ, ότι αυτό υπερβαίνει κατά κάποιο τρόπο την κλασική πολιτική προσέγγιση που θέλει συντεταγμένα, παρεταγμένα τα κόμματα να διεκδικούν. Δηλαδή, άμα κερδίσει ένα κόμμα Α, τι θα αλλάξει στο Δήμο. Δεν μπορώ να σου πω κάτι. Αν παρατηρήσει τα προγράμματα όσων είχαν κερδίσει δημοτικές εκλογές, πολύ καλά στην πλειοψηφία τους. Με άλλα συμφωνά, άλλα δεν συμφωνά, αλλά πολύ καλά. Στο τέλος της ημέρας, ένα πολύ μικρό ποσοστό πραγματοποιείται. Γιατί συμβαίνει αυτό? Διότι ο Δήμος δεν προσεγγίστηκε ποτέ σαν πραγματικό αντικείμενο ενδιαφέροντος. Εγώ λοιπόν είμαι εδώ για να κάνω αυτό. Θέλω να κάνω αυτό. Δηλαδή, εάν είμαι δήμαρχος των Αθηνών στις εκλογές που θα ακολουθήσουν, τις αυτοδιοικητικές, εγώ δεσμεύομαι ενώπιον των Αθηνών πολιτών, αυτό που θα πω, αυτό θα το κάνω. Και θα παλέψω για να το κάνω. Σε άκουσα σε μία συνέντευξή σου να είσαι πολύ σίγουρος ότι θα κερδίσεις το Δήμο της Αθήνας. Από πού αντλείς αυτή την αισιοδοξία, την υπεραισιοδοξία, ότι εσύ θα κερδίσεις το Δήμο της Αθήνας? Το πιστεύω, Γιώργο, αυτό. Είναι όμοιο περιστατικό. Μου θυμίζεις τώρα, όταν ξεκίνησα να φτιάχνουμε την ΟΝΕΔ μαζί με άλλους πολλούς φίλους, μας λέγανε είστε τρελοί. Διότι στην νεολαία κυριαρχεί αριστερά. Και πού θα πάτε, πού θα βρεθείτε, τι θα πείτε. Μετά από μια μικρή διαδρομή, η ΟΝΕΔ πήγε στο 60%. Με την ίδια λοιπόν σιγουριά που τότε ξεκίνησα μαζί με άλλους φίλους μου και συναγωνιστές να φτιάχνουμε αυτή την παράταξη που κυριάρχησε στον χώρο της νεολαίας για πολλά χρόνια, με την ίδια σιγουριά σου λέω ότι εγώ θα κερδίσω το Δήμο της Αθήνας. Έχεις οργανώσει κάποιο προεκλογικό team? Έχεις πάρει παλιούς αγωνιστές της Νέας Δημοκρατίας, παλιά στελέχη μαζί σου? Και παλιά και το και παλιό γραφείο σου, αν θέλεις. Έχω δίπλα μου ανθρώπους οι οποίοι έχουν πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία και στα αυτοδιοικητικά και στα πολιτικά και στα οργανωτικά. Έχω δίπλα μου συνοδοιπόρους ετών, έχω και νέους φίλους. Και σου είπα προηγουμένως και το ξαναλέω. Με συγκίνηση στο λέω, Γιώργο. Όταν εγώ πήρα την απόφαση, την οποία πήρα μόνος μου, προσωπικά, εγώ ο ίδιος. Και θα σας αποκαλύψω και κάτι. Εγώ συνήθως θέλω να σκεφτώ κάτι, παίρνω τα μάξιμου και ταξιδεύω μόνος μου. Πάω χιλιόμετρα, δεν ξέρω πού μπορώ να πάω. Σκέφτομαι, μονολογώ. Έχω και εγώ τις ιδιωτερότητες μου. Είναι κακό. Λοιπόν, την απόφαση την πήρα στον δρόμο προς το Σούνιο, κοντά στον ναό του Ποσειδώνα. Ήταν περίπου 5 ώρα το πρωί. Πήρα το μάξιμου, ξύπνησα. Πρωί. Είμαι και πρωινός τύπος εγώ. Πήρα το μάξιμου και ταξιδεύω. Με την Ανατολή του Ιουλίου λέω αυτό θα κάνω. Και γύρισα και το είπα. Έχοντας βάλει μέσα σε αυτό και την περίπτωση αποτυχίας. Ναι, κοίταξε, όταν δίνεις έναν αγώνα, ο κόσμος κρίνει. Αν μπορεί να ο κόσμος να μου πει ότι ξέρεις κάτι, Γιώργο, καλός ωραίος φίλος είσαι, αλλά δεν μας κάνεις για αυτό το πράγμα. Αποδεκτό. Ο κόσμος αποφασίσει. Ή μπορεί να σου πει ότι ξέρεις κάτι, σε θέλω για δήμαρχο. Είχες τεστάρει, να το πω έτσι, την παλιά εκλογική πελατεία σου. Δηλαδή αυτούς που σε έβγαζαν 20 χρόνια βουλευτή. Είχες τεστάρει. Είχες, ας πούμε, έχεις αυτή την ατζέντα των χιλιάδων φίλων και οπαδών. Έκανα που σε ψήφισαν, εννοείται, έτσι. Πήρα κάποιες, εννοείται. Ρώτησα ανθρώπους. Μίλησαμε στελέχη. Μίλησαμε ανθρώπους. Γαλοπάρισες. Όχι, δεν κάνω. Εγώ δεν πιστεύω τα καλό, αλλά το πιστεύω τα προσωπικά μου καλό. Ειδήσαμε παρόντα εμένα καμία δημοσκόπηση
Δεν με είχε μετρήσει ποτέ σωστά. Οι περισσότερες έλεγαν ότι βγαίνω βουλευτή και εγώ βγαίνω δεύτερος τρίτος κάθε φορά. Εμένα προσωπικά δεν είχε πετύχει καμία. Ρώτησα γνώμες φίλων, ρώτησα παλιών συναγωνιστών, στελεχών που είχα όσο πολιτευόμουν. Ανθρώπους που ασχολούνται σήμερα, είδα ότι υπάρχει πεδίο, είδα ότι υπάρχει αυτή η δυνατότητα και έτσι αποφάσισα. Εσύ είσαι παλιός παλαιοκαραμαλικός, θα το πω έτσι. Να, όλοι, γνωστός παλαιοκαραμαλικός. Καραμαλική Νέα Δημοκρατία. Είχες καλές σχέσεις με τους Μητσοτακέους. Με τον Κωνσταντίνο Μητσοτάκη πάρα πολύ καλός. Και μπορώ να σου πω ότι γιατί το και... προσδιορίζεις με τον Κωνσταντίνο Μητσοτάκη. Γιατί αυτός με έβαλε στην πολιτική. Ναι. Ο Κωνσταντίνο με έβαλε στην πολιτική. Όταν ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης εξελέγει, ήρθε στη Νέα Δημοκρατία, να το πούμε έτσι, ναι. Εγώ ήμουν ένα πολύ χαμηλόβαθμο μέλος της ΟΝΕΔ. Βέβαια, μετά έμπηκα στο Πανεπιστήμιο, προχωρούσα, ξέρω εγώ, στην ΕΦΕ κτλ. Ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, ο οποίος κατά κάποιο τρόπο, ας πούμε, με καθοδήγησε στο να μπω ενεργά στην πολιτική και επί των ημερών του, σου θυμίζω, το 89, εξελέγει πρώτη φορά βουλευτή σε ηλικία 28,5 ετών. Αλλά συνεπώς. Κατά κάποιο τρόπο εγώ συνδυάζω την καραμαλική σκέψη, γιατί θυμάμαι ακόμα το 1984 που ήρθε ο Καραμαλής, μου είχε πάρει ο πατέρας με το χέρι, είχαμε πάει στην πλατεία με τις σημαίες τότε που λέγανε έρχεται, έρχεται, σε τα θυμάσαι, ναι, ναι. Και θυμάμαι τον πατέρα μου να κλαίει. Θυμάμαι τον πατέρα μου να κλαίει. Εγώ αυτής προέλευσης είμαι, δηλαδή, κατά κάποιο τρόπο. Το καραμαλικό στοιχείο που είναι πάντα υπαρκτό και μεγάλο θα σε επιλέξει. Θα σε προκρίνει. Γιώργο, να σου πω, δεν ξεχωρίζω εγώ τους εκλογείς. Μπορεί να έχουν ιδιαίτερες προτιμήσεις. Αλλά εγώ απευθύνομαι στο σύνολο των εκλογών. Και νομίζω με ξέρουν, δεν χρειάζεται να συστηθώ. Με ξέρουν πολύ καλά. Με ψήφισαν 20 χρόνια. Στις πρώτες θέσεις των ψηφοδελτίων της Νέας Δημοκρατίας. Θα σου πω και κάτι άλλο. Εγώ ήμουν 20 χρόνια βουλευτής. Απήχα και 10 χρόνια από την πολιτική. Παντελώς απήχα. Συνειδητά. Παρότι μου είχαν γίνει προτάσεις, έχει δημοσιοποιηθεί άλλωστε, δεν είναι κανένα μυστικό, και ο Γιώργος ο Γκρανταφέρης, με τον οποίο είμαι φίλος και εκτιμώ, και ο Πάνος ο Καμένος, με τον οποίο είμαι φίλος και εκτιμώ, μου είχαν προτείνει να κατεβώ στα ψηφοδέλτια τους και θα κλεγόμουν βουλευτής προφανώς. Συνειδητά επέλεξα να παραμείνω εκτός και να παρακολουθώ, όντας πάντα μέλος της Νέας Δημοκρατίας, επαναλαμβάνω. Mm-hmm. Λοιπόν, θα μπορούσα δηλαδή, αν ήθελα, να είχα εμπλακεί νωρίτερα. Αυτή όμως η περίπτωση αποχής μου έδωσε τη δυνατότητα να δω τα πράγματα λίγο πιο αποστασιοποιημένα, λίγο πιο καθαρά. Να ενσωματώσω μια ωριμότητα και να ξέρω πλέον τι είναι αυτό το οποίο θέλει να κάνει, θέλει να δει ένας πολίτης, γιατί έχω υπάρξει και 10 χρόνια πολίτης. Αυτά τα 10 χρόνια περπάτησα στους δρόμους, με πάτησα μάξι στο δρόμο, πήγα σε γησέ, πλήρωσα το ρεύμα μου, το νερό μου. Δίδασκες νομίζω. Στο πανεπιστήμιο, είμαι καθηγητής. Έχω διδάξει σε 4 πανεπιστήμια. Είμαι διαπιστευμένος για μεσολαβητής του Υπουργείου Δικαιοσύνης. Έχω κάνει πράγματα δηλαδή τα 10 χρόνια αυτά. Δεν κοιτάζω το ταβάνι. Μακριά από την πολιτική. Έχω κάνει πράγματα μακριά από την πολιτική. Αλλά είχα μια δυνατότητα σφαιρικά να βλέπω αυτά που ήθελα πλέον ως πολίτης να κάνω. Δηλαδή, εγώ τι συνδυάζω. Συνδυάζω αυτό που ο υπουργός ξέρει πώς να γίνει με αυτό που ο πολίτης ζητάει πώς να το κάνουν. Εγώ δηλαδή που με βλέπεις, σε μένα που με βλέπεις, θα με δεις περισσότερο σαν Αθηναίο πολίτη, ο οποίος ζητάει πράγματα, και αν με γυρίσεις ανάποδα, θα δεις ένα υπουργό, ο οποίος ξέρει πώς να διοικήσει. Δηλαδή ξέρει τι είναι αυτό που πρέπει να ζητήσει και πώς να το κάνει. Υποστηρίζεις δηλαδή ότι εσύ έχεις την απαραίτητη εμπειρία να το κάνεις στο Δήμο της Αθήνας. Και την πίστη στον εαυτό μου, Γιώργο. Και την πίστη στον εαυτό μου. Πες μου όμως, ήδη στα λεπτά που μιλάμε, έχεις αναφέρει τουλάχιστον 2 φορές ή 3. Ότι εγώ ήμουν πάντα στον χώρο της Νέας Δημοκρατίας. Η Νέα Δημοκρατία ήταν μαζί σου. Δηλαδή, θέλω να ρωτήσω ένα ακόμη στέλεχος της Νέας Δημοκρατίας, γιατί έχω και προσωπικές εκτιμήσεις πάνω στις πορείες διαφόρων στελεχών, όπως και για τις δικές μου σχέσεις με τη Νέα Δημοκρατία. Εσύ ήσουν πάντα με τη Νέα Δημοκρατία. Η Νέα Δημοκρατία ήταν μαζί σου. Γιώργο, να το διαβρύνω με το θέμα. Η Νέα Δημοκρατία δυστυχώς δεν προσέχει τους ανθρώπους της ιστορικά. Δεν προσέχει τους ανθρώπους τους. Γι' αυτό και βλέπεις ότι στη διαδρομή του χρόνου από πάρα πολλές γενιές στελεχών έχουν χαθεί άνθρωποι. Άνθρωποι πολύ καλοί, πάρα πολύ καλοί και πολιτικά χρήσιμοι. Διότι ξέρεις, εδώ στην Ελλάδα κατά καιρούς υπάρχει ένας ιδιότροπος ρατσισμός. Ο Τράγκας είναι παλιός δημοσιογράφος. Η σωστή τοποθέτηση ήταν ότι ο Τράγκας είναι έμπειρος δημοσιογράφος. Έχει διαφορά. Αυτό είναι ένα γενικό πρόβλημα της Νέας Δημοκρατίας. Δεν ξέρω τα άλλα κόμματα τι κάνουν, γιατί δεν έχω εμπειρία από άλλα κόμματα.
Η αλήθεια είναι ότι η Νέα Δημοκρατία τους ανθρώπους δεν τους πρόσεχε. Γιώργο, θέλω να μου πεις πώς σε μεταχειρίστηκε, αλλά να μιλήσουμε πραγματικά και με το χέρι στην καρδιά. Πώς σε μεταχειρίστηκε αυτός ο χώρος, ο μεγάλος χώρος, τον οποίο υπηρέτησε σε τρία τουλάχιστον υπουργεία. Τι πώς μεταχειρίστηκε, Γιώργο, με συγχωρείς. Όταν γινόταν η συζήτηση για προανακριτική για το Βατοπέδι, που δεν είχα καμία σχέση, φτάσαμε στο σημείο να με αθώνει το Πασόκ, το Κουκουέ, το Λάος, ο ΣΥΡΙΖΑ και η ΔΗΜΑ και να απέχει η Νέα Δημοκρατία. Τι σας παραπάνω να σου πω. Τι παραπάνω να πούμε. Δηλαδή, τα κόμματα τα οποία εσύ έχει μια ιστορική αντιπαλότητα. Έρχονται και λένε εσύ, ρε παιδί μου, πού ανακατεύεσαι. Δεν έχει καμία σχέση. Το οποίο βέβαια μετά το απέδειξε το δικαστήριο, το απέδειξαν οι φορολογικοί έλεγχοι. Δεν ήταν στο μιλητό. Υπήρχαν διαδικασίες. Και λοιπόν, ποια ήταν η δικαιολογία τη Νέα Δημοκρατία? Δεν υπήρχε δικαιολογία. Θέλω να κρατήσω όμως το εξής. Ακόμα και τότε εγώ, Γιώργο, δεν μίλησα. Ακόμα και τότε δεν μίλησα. Να σου θυμίσω επίσης ότι εγώ πήρα στις πλάτες μου το θέμα των υποκλοπών, που επίσης δεν ήταν αρμοδιότητά μου. Και πάλι δεν μίλησα. Πήρα στις πλάτες μου το θέμα των Πακιστανών, που δεν ήταν αρμοδιότητά μου. Και πάλι δεν μίλησα. Το μόνο που μπορώ να βεβαιώσω, έτσι, παιδιά, είναι το θέμα των Πακιστανών. Θέλουμε λίγα λόγια. Γιατί ξέρω όλο το παρασκήνιο. Θέλουμε λίγα λόγια λοιπόν να πω. Ότι εγώ είχα μια ιδιόμορφη, και νομίζω γενιά μου περισσότερη, είχα μια ιδιόμορφη κομματική αντίληψη, παραταξιακή αντίληψη. Δεν είναι ίδια σε όλες τις γενιές. Δεν είναι ίδια σε όλα τα στελέχη. Εν πάση περιπτώσει, θεωρώ ότι ο καθένας το βλέπει διαφορετικά. Σε κάθε περίπτωση, εγώ δεν θα βρεις, από μένα τουλάχιστον, δεν θα βρεις ποτέ καμία δήλωση εναντίον της παράταξης την οποία ανδρώθηκα και την οποία υπηρέτησα και μου έκανε την τιμή να με συμπεριλάβεις από τους φοδητές και να βγαίνω 20 χρόνια βουλευτής και υπουργός πολλές φορές. Δεν θα δεις καμία δήλωσή μου υπέρ άλλου κόμματος. Δεν θα δεις καμία δήλωσή μου με αιχμή εναντίον της Δημοκρατίας. Διότι είναι πράγματα τα οποία εγώ τα αντιλαμβάνομαι διαφορετικά και νομίζω τα περισσότερα στελέχη της δικής μου γενιάς έτσι κάπως έχουν καλοχυθεί. Καλός, κακός δεν ξέρω, μπορεί να είναι και κακό, δεν ξέρω να σου το πω. Μίλησες για ρατσισμό. Δεν υπάρχει ρατσισμό. Γιατί αυτός ο ρατσισμός γεννάται και λειτουργεί στη Νέα Δημοκρατία. Απέναντι σε στελέχη τα οποία έχουν υπηρετήσει διάφορους πρωθυπουργούς, διάφορες ομάδες, τα πάντα. Το έχω σκεφτεί εγώ πολλές φορές. Δεν έχω να σου δώσω απάντηση. Νομίζω σε μεγάλο βαθμό ευθύνεται ότι στην Ελλάδα ακόμα ήταν αρχηγικά. Και ο κάθε αρχηγός θέλει με κάποιο τρόπο να φτιάξει ένα δικό του περιβάλλον. Αυτό το κάνουν όλοι, δηλαδή. Το κάνουν όλοι. Οπότε καταλαβαίνετε ότι το κάθε περιβάλλον διαστέλλεται και συστέλλεται ανάλογα με την οπτική την οποία έχει ο κάθε αρχηγός. Υπήρξαν αρχηγοί οι οποίοι πραγματικά κάνουν τεράστιες, ας πούμε, υπερβάσεις. Και άλλοι αρχηγοί οι οποίοι έκαναν λιγότερες υπερβάσεις. Κατά τη γνώμη μου, το σωστό μείγμα είναι να προσέχει το σπίτι σου για να μπες να σε πλακώσει. Και μετά, αφού το προσέχει και έχει καλά θεμέλια, να χτίσει από πάνω ρόφου. Γιατί, άμα χτίσει ο ρόφο και να έχει θεμέλια, το σπίτι μου δεν θα πέσει ξαφνικά. Πες μου κάτι, γιατί είπες και μου έκανε εντύπωση, προσδιορίσες ότι υπήρχε θαυμάσια σχέση με τον αείμνηστο Κωνσταντίνο Μητσοτάκη. Ναι, πολύ. Και έβγαλες απ' έξω την υπόλοιπη οικογένεια. Όχι, δηλαδή, τώρα Μπακογιάννη, όχι, λέω, πολιτικά... τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Δεν είχε ποτέ σχέση με τον Κυριάκο με Μητσοτάκη. Με τώρα είχα σχέσει πολύ καλέ. Με τον Κυριακό, ναι, όχι ιδιαίτερα, ποτέ δεν είχα. Παρότι είμαστε ίδια γενιά σχεδόν. Δηλαδή, η διαφορά μας είναι 8 χρόνια. Δεν, ναι, είναι, δεν έχω μεγάλη διαφορά. Με την τώρα είχες καλές σχέσεις. Καλές σχέσεις, ναι. Έτσι. Καλές σχέσεις. Αλλά τώρα είναι βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Ναι. Με τον Κυριακό δεν επεδίωξες εσύ? Δεν είχα σχέση. Να έχει μια καλή γέφυρα, μια καλή έχω σχέση. Μιλήσει. Έχω μιλήσει με τον Κυριακό. Και τελευταίο μιλήσατε? Όχι, έχουμε να μιλήσουμε πολύ καιρό, η αλήθεια είναι. Ναι. Γιώργο, δεν ρώτησα κανένα για να πάρω την αποφάση. Καλά, δεν σε πήρε τώρα Μπακογιάννη να σου πει πας κόντρα στον Κώστα, ας πούμε? Όχι, γιατί να μου το πει. Αυτές είναι προσωπικές αποφάσεις. Δεν έχει ένα τηλέφωνο από την πλευρά της? Γιώργο, αυτές είναι προσωπικές αποφάσεις. Ναι, είναι αλήθεια, ναι, αυτό. Όχι, δεν είχα κανένα. Ναι, αλλά χάρη στην παλιά γνωριμία. Στην παλιά, ας πούμε, συμβίωση μέσα δεν στο κόμμα. Δεν είχα καμία επικοινωνία, Γιώργο. Δεν είχα καμία επικοινωνία. Καμία επικοινωνία. Ούτε εγώ την επιδίωξα, ούτε επιδιώχθηκε από την άλλη πλευρά. Αλλά δίνει και το θέμα μας αυτό τώρα, να σου πω την αλήθεια. Δηλαδή, εντάξει, κάνει ο καθένας επιλογές του. Να ρωτήσω κάτι ιστορικό. Γιατί πήρε στην πλάτη σου το θέμα των υποκλοπών και τι σου στήχησε? Σου στήχησε αυτή η ιστορία? Ναι, δεν στήχησε. Εννοείται στήχησε. Διότι... Έχεις καμία υπόνοια ότι αυτή η ιστορία των υποκλοπών σε έβαλε και στο ταμπλό του Βατοπεδίου? Θεωρώ ότι αυτή η ιστορία των υποκλοπών ξεκίνησε ένα ντόμινο αρνητικών δημοσιευμάτων, μαγικά και από κάποιο τρόπο, το οποίο με την πάροδο του χρόνου πολλαπλασιαζόταν. Και ανεξάρτητα από το αν εγώ έκανα πράγματα θετικά,
Αυτό κάποια στιγμή γίνεται ανάποδα. Α πούμε το πιο κορυφαίο παράδειγμα. Αν ας πούμε η κυβέρνηση Καραμαλή έκανε 3-4 πράγματα, θεωρώ ότι έχω κάνει τουλάχιστον ένα από τα μισά. Να μην σου πω τα μισά, να σου πω αρκετά. Δηλαδή την Κόσκο, ας πούμε, παράδειγμα. Έφερα την Κόσκο στην Ελλάδα. Έτσι, έγινε διαγωνισμός σε 45 μέρες, τέλειωσε χωρίς ένσταση από τους μειοδότες. Ούτε μία ένσταση. Ήταν η μεγαλύτερη άμεση ξένη επένδυση που είχε γίνει ιστορικά στην Ελλάδα. Πρόσεξε, ο πρώτος στην ιστορία της χώρας πιλιοδοτικός διαγωνισμός. Όχι ποιοτικός, πιλιοδοτικός. Ήταν ο πρώτος από Καποδίστρια για τέτοιου μεγέθους επένδυση. Συνήθως αυτοί οι διαγωνισμοί γινόταν με ποιοτικά κριτήρια. Αλλά τα ποιοτικά κριτήρια πάντα κάποιος θα έλεγε ότι μπορούσα να το κάνω καλύτερα. Τα πλειοδοτικά είναι τόσα, αυτά προσφέρω, τι δίνετε. Δίνω τόσα, πάρτο, τέλος. Ή μπαίνει στο ταμείο. Τελεία παύλα. Τελεία παύλα. Ναι. Παρότι λοιπόν είχα τέτοιου είδους αποτελέσματα στα υπουργεία που ήμουνα, ξαφνικά βλέπω ότι αυτά χανότανε, θαβότανε, εξαλωνότανε. Εξαλωνότανε τελείως. Θεωρώ ότι αυτό έχει παίξει ρόλο. Και βέβαια, όταν εγώ είχα υποδείξει τότε την Αμερικανική πρεσβεία, αν θυμάστε την περίφημη συνέντευξη τύπου. Και είχα κατηγορηθεί από πάρα πολύ κόσμο. Ήρθε στη συνέχεια η ελληνική δικαιοσύνη. Ήσουν σε συνεννόηση με τον Καραμαλή. Γιατί εσύ είσαι νουνεχής. Εσύ είσαι σοβαρός. Ήσουν σε συνεννόηση με τον Καραμαλή να υποδείξει την Αμερικανική πρεσβεία. Σε πλήρη συνεννόηση, όχι. Σε πλήρη συνεννόηση. Τον καλύπτεις ή είναι αλήθεια. Ποιον. Τον καλύπτεις ακόμα το φίλο στον Καραμαλή ή είναι αλήθεια. Ο Καραμαλής είναι φίλος μου. Τον Καραμαλή το θεωρώ φίλο μου. Τον υπηρέτησα, μου μέχρι κάνει την τιμή, ώρα που μιλάμε. Μου κάνει την τιμή, μου κάνει την μέχρι τιμή. Την ώρα αυτή που μιλάμε. Ναι, για να μην παρεξηγηθώ, ούτε με τον Κώστα έχω συναντηθεί για να του πω ότι θα είναι υποψήφιο ζώο. Ούτε που τον έχω συναντηθεί, ούτε έχω μιλήσει. Ούτε μήνυμα σου στείλε. Ούτε μήνυμα του στείλε, ούτε μήνυμα μου στείλε, ούτε καμία επαφή δεν είχα. Για να είμαστε εξηγημένοι. Γιατί στο λέω, γιατί έχουν υποψηφιότητά μου φούτο σε διάφορα σενάρια. Άλλοι λέγανε πω το κάνουν γιατί ο Καραμαλή θέλει να χτυπήσει τον Κυριακό. Μπούρδες. Καμία σχέση. Άλλοι λέγανε πως το κάνω γιατί με βάζουν άλλα κόμματα να το κάνω για να δημιουργήσω αυτό. Ούτε αυτό είναι αλήθεια. Άλλοι λέγανε πως το κάνω θέλω να κάνω ακόμα εγώ ίδιος. Δηλαδή έχω ακούσει τα απίστευτα αυτές τις μέρες. Η πραγματικότητα, Γιώργο μου, είναι πάρα πολύ απλή. Θες να γίνεις δήμαρχος. Θέλω να ασχοληθώ με την Αθήνα. Τελεία παύλα. Δεν έχω μεγαλύτερο, πιο δυνατή φωνή να το πω αυτό. Θέλω να ασχοληθώ με την Αθήνα. Πάμε λίγο πίσω. Ναι. Σου στήριξε ότι υπέδειξε στην Αμερικανική πρεσβεία. Θεωρώ πως ναι. Σε μεγάλο βαθμό. Μπορείς να μου πεις δύο λόγια παραπάνω για αυτό το θεωρώ. Δηλαδή τι ήταν αυτά που ήρθαν μετά και... Όχι, θα σου πω το πιο χαρακτηριστικό. Τότε ένας πολύ σημαντικός παράγοντας της πρεσβείας είχε στο γραφείο μου, το πολιτικό όχι το Υπουργείο τότε, και μου είχε πει ότι θεωρώ ότι έκανες ένα πάρα πολύ μεγάλο λάθος, το οποίο το πληρώσω. Πάρα από εκεί πέρα... Να σου πω κάτι. Πήρες μέρος στην έρευνα για την Πυθία. Ήμουν μάρτυρας, βέβαια. Κληθήκα, έδωσα κατάθεση κτλ. Αυτά είναι μέρος της εικονογραφίας. Πήγες στον ανακριτή Φούκα. Με κάλεσαν, βέβαια. Έδωσα κατάθεση κανονικά. Να υποθέσω ότι στη δίκη που θα γίνει για τον υπεύθυνο των υποκλοπών θα είσαι μάρτυρας κατηγορίας. Υποθέτω, δεν μου έχει έρθει κανένα. Ουσιώδης μάρτυρας. Υποθέτω. Ναι. Ώστε ήρθε κάποιος λοιπόν μέσα στο γραφείο σου και σου είπε ότι αυτό δεν το πληρώσεις, έτσι. Ναι. Βέβαια, και σου άφησε μια ουρά. Ξέρεις ποια είναι πλάκα της υπόθεσης. Ναι. Εγώ δεν είχα την κουλτούρα να το καταλάβω, Γιώργο. Το πιστεύεις. Έλεγα μέσα μου τι λέει αυτός ο βλάκας. Σκεφτόμουν εγώ. Ναι. Έλεγα μέσα μου τι λέει αυτός ο βλάκας. Δηλαδή δεν είχα την κουλτούρα να το αποκωδικοποιήσω. Ξέρεις, καμιά φορά υπάρχουν δύο πράγματα. Στην Ελλάδα υπάρχει μια θεωρία συνωμοσίας. Πολύ την υιοθετώ. Ναι. Και υπάρχει άλλη πλευρά. Θα το πεις αφέλεια. Να το δεχθώ. Που λέω ρε παιδί μου, πολύ συνωμοσία πέφτει. Μπούρδα θα είναι. Ναι. Λοιπόν, δεν είχα αυτή την. Δεν το κατάλαβα. Δεν κατάλαβα ακριβώς. Όχι να σου φαίνεται παράξενο. Ναι. Αυτό όμως είναι μια. Ας πούμε μια λεπτομέρεια του παρελθόντος που έχει αξία, έχει σημασία σε όσα συνέβησαν και αργότερα και μέχρι τώρα αυτά που μαθαίνουμε σιγά σιγά. Γεγονός είναι τα θετικά δημοσιεύματα έκτοτε για μένα, παρότι γεγονός ότι έκανα πάρα πολύ δουλειά, ήταν μετρημένα στα δάχτυλα του ενός χεριού. Του ενός χεριού. Εάν κάτσω να σου πω. Υπήρξε και με την έναρξη βατοπεδίου και τα λοιπά, υπήρξε και ταυτόχρονη απομάκρυνση σου από τη Νέα Δημοκρατία. Όχι, αργότερα έγινε αυτό. Ναι. Αλλά να σου πω κάτι, και μόνο που σε συμπεριλαμβάνω χωρίς αρμοδιότητα, όταν είσαι αρμόδιος υπουργός. Η παρέτησή σου ήταν αυθόρμητη ή πιέστηκες από διάφορες μεριές? Όχι, καθόλου, ήταν συνειδητή.
Ήταν συνειδητή, διότι εγώ. Δεν σε πήρε τηλέφωνο κάποιο Καραμαλής και ένα άλλο και σου είπε: όχι. Τώρα Γιώργο, φεύγεις. Όχι, ποτέ. Αντίθετα, ο Καραμαλής με κάλυψε τότε στην έκθεση Θεσσαλονίκης, αν θυμάσαι. Πολύ. Διότι ο άνθρωπος ήξερε ότι δεν έχουμε καμία σχέση. Το ήξερε. Δηλαδή, πρόσεξε. Είναι σαν να κατηγορώ εσένα ότι έκανε λάθος εκπομπή στο Sky. Και λες εγώ, παιδιά, ήμασταν πάρα πολύ λυκά. Δεν είμαι στο Sky. Όχι, έκανε λάθος στο Sky. Και σε πάνε στο δικαστήριο για να απολυθεί για το Sky. Και λες εγώ, παιδιά, ήμασταν πάρα πολύ λυκά που με κατηγορεί για το Sky. Περί αυτού πρόκειται. Πράγματι, θυμάμαι εκείνη την εμφάνιση του Κώστα Καραμαλή που κάλυψε εσέναν και τον Ρουσόπουλο. Ναι. Αλλά εσένα σε θεωρούσαν ότι είσαι το τελευταίο σκαλοπάτι πριν από την πτώση του Καραμαλή. Έτσι γίνεται συνήθως, Γιώργο. Πρώτα χτυπάς τα αστερίγματα και μετά πέφτει το τραπέζι. Συνήθως έτσι γίνεται. Πρώτα χτυπάς τους ανθρώπους, γιατί κακά τα ψέματα επικοινωνιακά. Εγώ στήριζα την παράταξη πολλά χρόνια. Με εντολή το έκανα, δεν το έκανα από το μυαλό μου. Δηλαδή συμμετείχα στις σκέψεις, αποφασίζαμε τι θα πούμε, πώς θα το πούμε. Οπότε υπήρχε θέμα, έβγαινα στη δημοσιότητα, συμμετείχα σε πάνελ. Θυμάσαι πόσα πάνελ είχαμε κάνει μαζί όταν έκανα στη τηλεόραση κτλ. Ήμουνα μέλος της επικοινωνικής ομάδας της Νέας Δημοκρατίας. Επομένως, πρώτα χτυπάς αυτούς οι οποίοι στηρίζουν μια προσπάθεια και σηματοδοτούν και ένα αγώνα και εκπέμπουν και ένα πολιτικό στίγμα. Ένα καθαρό πολιτικό στίγμα και στη συνέχεια, αφού του έχει τυπήσει. Είπε προηγουμένω δεν είχα την κουλτούρα να καταλάβω. Μήπω ήσουν και λίγο εθεροβάμο, δηλαδή είσαστε πάνω σα όλοι. Όχι, εθεροβάμο δεν ήμουν. Είδαμε ισχυρή Καραμαλή. Όχι, όχι, όχι. Απλώ να σου πω κάτι. Γιώργο, πώ μπήκα εγώ στην πολιτική. Εγώ στην πολιτική μπήκα ω ένα παιδί. Καταρχήν, νομίζω το ξαναπεί. Εγώ δεν κοιμόμουν και ερευόμουν να γίνω βουλευτή. Μου προέκυψε αυτό. Μου προέκυψε. Ήρθα στην Αθήνα φοιτητή, σπούδαζα και αυτό. Οικογενειακά είχατε λεφτά. Ναι, είχαμε άνεση. Δεν είμαστε πλούσιοι, είχαμε άνεση. Ναι. Ο συγχωρημένος πατέρας μου και η μάνα μου είχαν μεγαλώσει με πολύ καλές προϋποθέσεις, δηλαδή με τις γλώσσες, δεν μας έλειψε τίποτα. Δεν είμαστε πλούσιοι, δεν μας έλειψε τίποτα. Μπήκα στην πολιτική λοιπόν επειδή προέκυψε αυτό το πράγμα. Δεν έλεγα μέσα μου ότι ξέρεις εγώ να ξυπνάω, να βραδιάζω, να λέω θα γίνω βουλευτής κτλ. Και δεν είχα και καμία οικογενειακή παράδοση η οποία να μου δημιουργήσει την αντίστοιχη κουλτούρα να καταλάβω το πολιτικό σύστημα σε διάφορα επίπεδα πώς δουλεύει. Να σου το πω διαφορετικά. Εγώ συμμετείχα στην πολιτική, έβγαινα βουλευτής. Γιώργο, είναι άλλο επίπεδο να παίζεις πρώτη κατηγορία και να είσαι πρωταθλητής και άλλο να πάει να παίξεις Champions League. Είναι άλλη κατηγορία. Εγώ από την ώρα που σήκωσα λίγο το παράστημά μου και είπα ότι πιθανόν να με ενδιαφέρει και η ηγεσία της Νέας Δημοκρατίας μετά τον Καραμαλή, από τότε και μετά υπήρχε μια διαφορετική προσέγγιση του Γιώργου. Διαφορετική προσέγγιση. Και φυσικά υπήρχαν και άρα έπεσε αμέσως στη σκιά όλων των υπολείπων. Στη σκιά των τζακιών της Νέας Δημοκρατίας. Εσύ δεν ήμουν τζάκι. Δεν ήμουν τζάκι, όχι. Όλων των υπολείπων. Ναι. Απλά ψέλησες ότι μπορεί να γίνω. Όφυλα όμως να το καταλάβω. Δεν τους κατηγορώ. Έφυλα να το καταλάβω εγώ. Ότι δεν ήσουν αμέτωχος του κόμματος. Όχι, δεν είμαι αμέτωχος. Έχει μια διασπορά μετοχών το κόμμα. Ναι, άλλο. Έχει μια διασπορά μετοχών. Καταλαβαίνω τι λες, αλλά θέλω να πω ότι ξέρεις, καμιά φορά δεν αξιολογείς πράγματα που εκ των υστέρων μπορείς να δεις πιο καθαρά. Γι' αυτό σου λέω τώρα και στο Δήμο, επειδή τα 10 χρόνια αυτά που απήχα, το βλέπω πιο καθαρά το θέμα. Δηλαδή βλέπω πολύ καθαρά τι θέλει ο πολίτης. Να σου πω κάτι. Όταν. Αυτό μπορεί να σου φανεί παράξενο. Υπάρχουν πολιτικοί. Για ένα διάστημα και εγώ ήμουν σε αυτούς ανάμεσα. Υπάρχουν όμως πολιτικοί. Που η σόλα του παπουτσιού τους δεν έχει πατήσει δρόμο ποτέ. Από μοκέτα σε αμάξι, από αμάξι σε ασανσέρ, από ασανσέρ σε μοκέτα και από μοκέτα σε παρκέ. Αν δεν περπατήσεις στον δρόμο, αν δεν μιλήσεις με ανθρώπους, αν δεν μπεις στην ουρά, αν δεν καταλάβεις τι γίνεται, δεν μπορείς να καταλάβεις τέλειο κόσμος. Από μία πλευρά, να πούμε ότι ήταν κακόν αμυγείας καλού, αυτή η δεκαετία στην οποία εγώ απήχα, μου έδωσε αυτή τη δυνατότητα να δω πώς είναι ένας κανονικός άνθρωπος. Πώς είναι όταν βγήκες από την πολιτική. Ναι, Γιώργο, πώς φαίνεται παράξενο. Πώς είναι ένας κανονικός άνθρωπος, δηλαδή που ξεχνάει να πληρώσει το ρεύμα και το κόβουν και πρέπει να πάει στη Φορμίωνος να πάει να κάνει αίτηση για να το επανασυνδέσει. Αυτή η εμπειρία για μένα, πρέπει να πω, θεωρώ τον εαυτό μου πολύ πολύ πλουσιότερο. Σε προσγείωσε. Ναι, με προσγείωσε. Ειλικρινά σου μιλάω, προσγείωσε. Και ευτυχώς. Δηλαδή κατάλαβα πως είναι. Δεν ξέρω πώς να το καταλάβεις. Δεν ξέρω πώς να το πω. Καταλαβαίνω. Δεν ξέρω πώς να το πω. Κάτι. Η Νέα Δημοκρατία. Έτσι με την πάροδο των ετών, ναι.
Έχει ακόμη χαρακτηριστικά ελιτιστικού κόμματος, δηλαδή πέραν των τζάκιων, τα τζάκια δίνουν. Έχουν γίνει βήματα όμως. Τα τζάκια δίνουν το άρωμα. Εντάξει, αλλά έχουν γίνει βήματα. Ναι. Κοιτάξτε, έχουν γίνει βήματα στην Δημοκρατία. Όπως όλα τα κόμματα έχουν γίνει βήματα. Ναι. Αλλά βέβαια, κόμματα κάνουν βήματα στον κρεμό, ας πούμε, στο Πασόκ. Ναι. Στα κάτω. Ναι. Ναι. Κοίτα, Γιώργο, η Νέα Δημοκρατία είναι μια πολύ μεγάλη παράταξη, η οποία έχει κοινωνικές αντιστοιχίες που πάνε πολλά χρόνια πίσω. Είναι μια στέρεη κοινωνική δομή της Νέας Δημοκρατίας. Το πώς εκφράζεται κάθε φορά έχει να κάνει με τον τόνο που δίνει ο κάθε αρχηγός. Κάθε φορά ο αρχηγός δίνει τον τόνο. Και ο κόσμος ανταποκρίνεται. Ζήσαμε δηλαδή την περίοδο του 18% επί Σαμαρά. Προφανώς ο κόσμος έλεγε: ξέρεις κάτι, φίλε μου, αυτά που μας λες δεν μας αφορούν. Έχουμε ζήσει και την περίοδο των αναστών δυναμιών με ποσοστά που άγγιζαν, ας πούμε, νούμερα που σήμερα αν τα πεις θα σε περάσουν για τρελό. Δηλαδή, να πεις ότι ο Μητσοτάκης το 89 έπαιρνε ασύλληπτα ποσοστά που παίρνουν τώρα τα δύο κόμματα μαζί, ας πούμε, δεν υπάρχουν πλέον τα νούμερα αυτά. Έτσι, είναι διαφορετικά. Νομίζω ότι το πολιτικό σύστημα έχει αλλάξει. Και η κοινωνία έχει αλλάξει. Και η πολιτικοποίηση του κόσμου έχει αλλάξει. Και η συμμετοχή στα κομματικά έχει αλλάξει. Και η κρίση του κόσμου έχει διαφοροποιηθεί. Και υπάρχει παρτικοποίηση του κόσμου μεγάλη λόγω πολύ μεγάλη. Καταρχήν ο κόσμος είναι στον καναπέ, Γιώργο μου. Ο κόσμος είναι στον καναπέ. Ο κόσμος έχει πιστέψει πολλές φορές, έχει εξουσιοδοτήσει πολλές φορές, έχει εξουσιοδοτήσει πολλούς ανθρώπους και έχει απογοητευτεί διαδοχικά. Αυτή λοιπόν η διαδοχική απογοήτευση δημιουργεί κατά κάποιον τρόπο στον Έλληνα μια τάση αποχής, διότι θεωρεί ότι οι αγώνες ενδεχομένως να είναι ατελέσφοροι. Δηλαδή, να ακολουθήσω τον Τράγκα. Εγώ πίσω μου υπόσχεται το Α, τον ακολουθώ. Μετά βγαίνει ο Τράγκα και βλέπω ότι αντί για Α κάνει Β. Και μετά το Βουλγαράκι, ο οποίο αντί για Β λέει Γ. Άρα και μόνο, μετά το... μόνο για τα εθνικά κατεβαίνει, μόνο για τα μακεδονικά. Για τα εθνικά κατεβαίνει σίγουρα. Για τα εθνικά κατεβαίνει σίγουρα. Και πρόσεξε, εδώ τώρα εμείς έχουμε κάνει και. Άκουσε, Γιώργο. Έχουμε και μία άλλη κακή ιδιότητα ως λαός εμείς. Ενοχοποιούμε έννοιες στις οποίες στηρίζεται η ίδια μας η χώρα. Τις ενοχοποιούμε. Δηλαδή, φτάσαμε στο σημείο. Εγώ θυμάμαι την εποχή που όποιος έβαζε σημαία στο μπαλκόνι του την 25η Μαρτίου, 22 Οκτωβρίου, θεωρείται ακροδεξιός. Το θυμάσαι αυτό. Υπήρχε εποχή που όποιος έβαζε ελληνική σημαία, θεωρείται ακροδεξιός. Πήγαινα λοιπόν εγώ τότε στην Αμερική και έβλεπα και φορούσαν κονκάρδες οι Αμερικάνοι τη σημαία τους. Όχι στα μπαλκόνια. Απάνω τους. Πήγαινα στην Τουρκία και έβλεπα. Και... ναι. Και λέω, ρε παιδί μου, κάνει ο Ομπάμα ομιλία πριν φύγει εδώ πέρα. Εδώ, και τελειώνει με το ζήτω το έθνος, ζήτω η Ελλάδα. Ποιος πολιτικός θα τέλειωνε την ομιλία του σήμερα να έλεγε ζήτω το έθνος, ζήτω η Ελλάδα και δεν θα το έλεγαν ακροδεξιό. Πες μου ένα. Και το είπε, φίλε μου, ο Ομπάμα, όταν ήρθε στην Ελλάδα. Πες μου ένα Έλληνα πολιτικό που θα τέλειωνε την ομιλία του στη Βουλή και θα έλεγε ζήτω το έθνος, ζήτω η Ελλάδα. Θα του λέγανε αμέσως είσαι εθνικόφρον, είσαι βασιλοκουντικός, είσαι ακροδεξιός, είσαι φασίστας, είσαι ξέρω εγώ, είσαι πριν το εξώτερο με λίγα λόγια. Αυτά πρέπει να αλλάξουν. Να σου πω. Τις λαϊκές γειτονιές της Αθήνας, τις ξέρεις? Αν τις ξέρω. Εννοείται, 20 χρόνια βουλευτής ήμουν, τώρα τις ξέρω. Αν αύριο σε ρωτήσουν γιατί εσένα και όχι τον Μπακογιάννη, τι θα πεις? Καταρχήν, ή τον κύριο... Εγώ θα πω γιατί εμένα. Καταρχήν οι πολίτες θα το πούνε αυτό. Αλλά εγώ θα πω γιατί εμένα. Ναι. Έτσι. Εμένα, γιατί εσένα. Γιατί εγώ έχω αποδείξει ιστορικά και μπορώ να σου το πω τεκμηριωμένα ότι οποτεδήποτε μου δόθη μία εντολή ή ευθύνη να κάνω κάτι, το έκανα αποτελεσματικά. Πρώτον, δεύτερον. Γιατί εγώ δεν θέλω να κάνω κάτι άλλο πέραν του Δήμου, θέλω να ασχοληθώ μόνο με το Δήμο. Μόνο γιατί με το Δήμο. Κάποιος θα σε ρωτήσει και πώς είσαι σίγουρος ότι ο Μπακογιάννης δεν θέλει να ασχοληθεί μόνο με το Δήμο? Εγώ μιλάω για μένα. Α, εντάξει. Τα υπόλοιπα μιλήσουν οι ίδιοι. Εγώ δεν σχολιάζω κανένα. Γιώργο μου, εγώ σε αυτή την προεκλογική περίοδο, δύο πράγματα να ξέρεις σίγουρα. Δεν πρόκειται ποτέ να κατηγορήσω την Νέα Δημοκρατία. Δεν μπορείτε ποτέ να κατηγορήσετε κανέναν άλλο ανθυποψήφιο μου. Πότε. Οι Αθηναίοι πολίτες είναι αυτοί οι οποίοι θα κρίνουν, θα αποφασίσουν και τελικά θα ψηφίσουν. Τελεία παύλα. Εγώ εκθέτω τον εαυτό μου ενώπιον των πολιτών. Δεν χρειάζεται να συστηθώ. Με ξέρουν. Με έχουν πάρα πολλοί από αυτούς ψηφίσει κατά καιρούς. Με έχουν δει πώς λειτουργώ στα Υπουργεία που πήγα. Έχουν δει να χειρίζομαι θέματα της περιφέρειάς μας, της Α εκλογικής περιφέρειας Αθηνών, που είναι τα όρια του Δήμου Αθηναίων. Και με βάση αυτό το διαβατήριο ζητάω να με ψήσουν. Αυτό κάνω εγώ. Οι υπόλοιποι ας πούν για αυτούς. Δεν μπορώ εγώ να πω. Καλή επιτυχία. Γιώργο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ που ήσουν κοντά μου σε αυτό το πρόγραμμα σήμερα. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Καλή επιτυχία ευχαριστώ και πάλι. Κυρίες και κύριοι, πάω σε ένα διάλειμμα και αμέσως μετά πάλι μαζί.